Ένα παιδί το οποίο βιώνει δύσκολες καταστάσεις και τώρα έχουμε και την οικονομική κρίση, θα επηρεαστούν πάρα πολύ τα παιδιά. Μπορούμε να αναγνωρίσουμε, ας πούμε, στα αρχικά στάδια ότι κάτι αναστάτωσε το παιδί μας, κάτι πείραξε το παιδί μας και παρόλο που το έχουμε μεγαλώσει σωστά, μπορεί να εκτροχιαστεί. Μπορούμε να το αναγνωρίσουμε αυτό. Επειδή κάποιοι γονείς λένε, εγώ είμαι σίγουρος για το παιδί μου, το έχω μεγαλώσει σωστά, το έχω διδάξει όλα όσα πρέπει, ακολουθώ τους κανόνες, συμβολεύομαι τους ειδικούς, αλλά οι πειρασμοί έξω είναι τόσο πολλοί. Πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε το πρώτο καμπανάκι, ότι κάτι συμβαίνει στο παιδί μας? Και όχι μόνο, και η ανθρώπινη φύση. Δηλαδή, δεν είμαστε ρομπότ, δεν είμαστε όλοι προγραμματισμένοι για να εξελιχθούμε και να έχουμε μία αλφα συμπεριφορά. Μπορεί ως γονείς να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βοηθήσουμε την ομαλή συναισθηματική και ψυχολογική εξέλιξη των παιδιών μας, και όμως βέβαια να φτάσει ένα παιδί να δείχνει αντικοινωνική συμπεριφορά επειδή το ίδιο το παιδί έχει κάποια θέματα με τον εαυτόν του, τα οποία δεν ευθύνονται καθ' ανάγκη ούτε οι γονείς ούτε το σχολείο, αλλά είναι εσωτερικά δικά του θέματα, τα οποία πρέπει σίγουρα να τα δει με ειδικών. Θα έλεγα όσον αφορά τα καμπανάκια, όσο πιο κοντά είμαστε στα παιδιά μας, όσο παραπάνω επικοινωνούμε με τα παιδιά μας, έχουμε καθαρά κανάλια επικοινωνίας, και όταν λέω καθαρά κανάλια επικοινωνίας, εννοώ τα παιδιά να νιώθουν πραγματικά άνετα, να συζητήσουν οτιδήποτε με τους γονείς τους. Και γιατί το λέω αυτόν? Το ζητούμενο είναι τα παιδιά, ακόμα και όταν κάνουν έναν πάρα πολύ μεγάλο λάθος, ακόμα και αν εκτροχιαστούν και αρχίσουν μια πορεία πάρα πολύ αυτοκαταστροφική, να μπορούν να επιστρέψουν στο σπίτι και να μπορούν να μιλήσουν στους γονείς τους. Να μην νιώθουν ποτέ ότι υπάρχει κάτι ή μια γραμμή την οποία αν την ξεπεράσω δεν μπορώ πλέον να επιστρέψω στους γονείς μου για στήριξη και βοήθεια. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δεν θα είναι πάντα τέλεια τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας θα περάσουν και πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις. Το πιο σημαντικό είναι αυτό, να νιώθουν ότι το σπίτι τους, οι γονείς τους θα τους στηρίξουν όπως και αν εξελιχθεί η ζωή τους. Αυτό που λες είναι τόσο σημαντικό, να αποδεχτούμε και τα παιδιά μας όπως είναι. Να μην θέλουμε να τα μεγαλώνουμε σε καλούπια και σαν φυτά τα οποία θέλουμε την εξέλιξή τους να πάνε από εδώ, να πάνε από εκεί, να πάνε σε αυτό το χρώμα, να πάνε με εκείνη την κλίση. Τα παιδάκια μας είναι μοναδικά, αυτό πρέπει να αναγνωρίσουμε. Και πάμε να ακούσουμε τι έχει να μας πει η κυρία Κίκα μας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα κυρία Κίκα. Να ρωτήσω έναν παιδάκι 3 χρονών γιατί δεν αντιδρά όταν το χτυπά άλλο παιδάκι. Δεν αντιδρά. Κυρία Κίκα, με ακούτε? Ναι, ναι. Το παιδάκι δεν αντιδρά όταν το χτυπά ο άλλος. Σχετικά στο νηπιαγωγείο που είναι το παιδάκι, του κάνει επίθεση, το χτυπά και δεν αντιδρά το παιδάκι, το 3 χρονών. Θέλεις να ρωτήσεις κάτι, Δίνα μου? Όχι, το παιδάκι δείχνει όμως δυσαρέσκεια όσον αφορά τη συμπεριφορά την επιθετική του άλλου του παιδιού. Όχι, δεν έπαθες. Μάλιστα. Κοιτάξτε, ναι μεν είναι ένστικτο επιβίωσης ή αυτοάμυνα, αλλά τα παιδάκια τα οποία μεγαλώνουν σε έναν πολύ ήρεμο περιβάλλον, σε έναν περιβάλλον όπου δεν υπάρχει σωματική βία, δεν είναι εξοικειωμένοι με αυτήν την έκφραση συμπεριφοράς. Σίγουρα, κυρία Κίκα, θα ήταν πάρα πολύ καλό σιγά σιγά και με τον σωστό επικοδομητικό τρόπο να περάσουμε το μήνυμα στο παιδάκι ότι έχει κάθε δικαίωμα να προστατεύει τη σωματική του ακεραιότητα. Κάθε δικαίωμα, και αυτόν το τονίζω. Δεν σημαίνει βέβαια ότι θέλουμε να φτάσουμε στο άλλο άκρο, το παιδί να γίνει και το ίδιο επιθετικό. Αλλά όπως λέμε πάρα πολύ συχνά, πολύ απλοϊκά και σωστά κάνουν στις μικρές ηλικίες, δεν χτυπάμε ποτέ πρώτοι. Ποτέ όμως. Αλλά ούτε είναι σωστό να περάσουμε στα παιδιά μας ότι όταν κάποιος έρθει να μας κάνει κακό ή να μας πονέσει σωματικά, ότι πρέπει να μένουμε αναπαθείς. Το παιδάκι δεν θεωρώ ότι είναι ανησυχητικό το ότι δεν αντιδρά. Θεωρώ ότι προέρχεται από έναν περιβάλλον το οποίο δεν έχει καλλιεργήσει μέσα του ως αυτόματη αντίδραση τη σωματική βία. Αλλά σίγουρα για το καλό του παιδιού, πρώτον και κύριον είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δουν στο σχολείο.
σχολείο, σίγουρα, με τη δασκάλα, και πρέπει να το συζητήσουμε μαζί. Πρέπει να γίνει προσπάθεια σαν αρχικό στάδιο τα δύο παιδάκια μεταξύ τους να βρουν τη χρυσή τομή και απλά σαν, θα έλεγα, έσχατη λύση, απλά να περαστεί στο παιδάκι είναι ότι πρώτα προσπαθούμε και μερώνουμε με τα άλλα τα παιδάκια. Πρώτα προσπαθούμε και βοηθούμε και το άλλο το παιδάκι να σταματήσει να μας χτυπά, αλλά εάν φτάσουμε ακόμα και στο άκρο και έναν παιδάκι συνεχίζει να μας κάνει κακό, έχουμε το δικαίωμα να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας. Λοιπόν, είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα το οποίο δεν μπορούμε να συζητήσουμε και να αναλύσουμε σε 25 λεπτά. Γι' αυτό θα συνεχίσουμε σε κάποια άλλη εκπομπή τη συζήτησή μας για να μπορέσουμε να δώσουμε και άλλες χρήσιμες συμβουλές στους φίλους τηλεθεατές. Καλό Σαββατοκύριακο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.